1 minute, please. Παιδιά, εγώ παίζω από το υπολογιστή μου, αλλά χίλια συγγνώμη, δεν γίνεται να κάνω άλλους friends. Χίλια συγγνώμη, δεν μου αφήνει να μάθω άλλους friends. Μόνο το ξαδερφάκι μου και τους φίλους μου μου αφήνει. Βέβαια τώρα δεν ξέρω πώς εμφανίστηκε αυτό από το YouTube. Στην μεταξύ είναι χαλασμένος ο υπολογιστής μου λιγάκι. Δεν ξέρω, μπορώ να πάρω iPad αλλά με pencil. Μόνο pencil μπορώ να πάρω, δεν ξέρω για το tablet που έχω τώρα. Αλλά έχω και υπολογιστή. Θέλω να πιω νερό, αλλά τραβάω βίντεο, δεν γίνεται. Καλά, μπορώ να παίζω και να τραβάω βίντεο, αλλά όταν παίζω από το τέτοιο δεν μπορώ. Όταν παίζω από το tablet δεν μπορώ. Καταλάβατε. Δεν βλέπετε. Δεν ξέρω αν μπορώ να τραβήξω πάνω από 9 λεπτά. Δούμε μόνο αν δεν μπορώ να τραβήξω πάνω από 9 λεπτά. Ελπίζω να με ακούτε και κάνω λίγο άσμη γιατί μιλάω δυνατά για να με ακούτε, γιατί στα υπόλοιπα μου βίντεο δεν με ακούτε και τόσο. Οπότε και ελπίζω να σας αρέσει αυτή τη φωνή γιατί είναι λίγο χάλια. Καταλάβατε. Ναι, έγινα level 23. Μα level 23 είναι fast. Έχω και voice chat, αλλά δεν το χρησιμοποιώ ποτέ το voice chat. Για να δούμε τώρα τι θα κάνω. Αυτή είναι η δύσκολη μου πίστα, δεν ξέρω για εσάς τώρα αν είναι εύκολη ή δύσκολη. Εύκολα είναι στον υπολογιστή, αλλά για κάποιοι που παίζουν πρώτη φορά στον υπολογιστή, όχι. Δηλαδή, αυτοί που παίζουν πρώτη φορά στον υπολογιστή, ούτε ένα δεν μπορούν να περάσουν. Και εγώ, ας πούμε, πριν 3 μήνες είχα παίξει στον υπολογιστή Roblox και έμαθα να παίζω. Πριν 3 μήνες. Καλά, εγώ τώρα δεν κάνω βίντεο συνέχεια από τον υπολογιστή, μόνο από το tablet. Βέβαια και ο υπολογιστής μου είναι σπασμένος σαν το tablet μου. Οπότε δεν έχω και τόσο πολλά Robux. Απλά είχα τέτοιο. Δεν θυμάμαι πόσο. Νομίζω ότι είχα 1400 και το ξόδεψα για αυτό το skin και τώρα νομίζω να έμειναν ένα. Και στάω για κινητό μου, γιατί έχω 2 κινητά. Έχω ένα Robux επειδή το πήρα από το Please Donut. Το έχω πει σε μια κολλητή μου, αλλά δεν ξέρω άμα σας το είπε. Και φυσικά δεν λέει πράγματα που δεν ισχύουν για το κανάλι της. Ναι, δεν πρέπει να τα πω νομίζω, αλλά δεν παίζει. Καλά, και εγώ δεν λέω πράγματα που δεν ισχύουν για το κανάλι μου, αλλά κάποιες φορές μου ξεφεύγει. Θέλετε να μιλήσουμε, μήπως ή όχι? Στην μεταξύ παίζω στο κρεβάτι μου, γιατί στο κρεβάτι μου είναι πιο εύκολο. Ναι, απλά έχω τον υπολογιστή πάνω και παίζω.
νερό αλλά τραβά βίντεο. Τώρα θα μπορέσω να κάνω. Τόσο εύκολο. Δεν μπορώ να φύγω. Και παίζω τέτοιο για να δείτε. Παίζω Roblox και κάνω άστρο για να δείτε τα βίντεο μου και να παίρνουμε πιο πολλά likes. Για αν θέλετε να κάνω πιο συχνά άσμο, να μου πείτε. Γιατί και εμένα... Δεν ξέρω γιατί γράφει. Ναι. Δεν έχω laptop. Τέτοιο. Απλά έχω tablet με skateboard. Καταλάβατε, δηλαδή πληκτρολόγιο. Και εγώ το λέω υπολογιστή για κάποιο λόγο. Μισό λεπτό να δω λίγο πόσο έχω. Παιδιά, τέτοια. Έχω 5%. Δεν ξέρω αν θα συνεχίσω το βίντεο τώρα. Νομίζω ότι θα περάσουν 2 λεπτά και θα κλείσω το βίντεο. Γιατί έχω 5% και πριν έβλεπα τέτοιο μπάλα. Δεν θέλω να σχολιάσετε την ομάδα που είμαι. Είμαι ΑΕΚ. Ξέρω οι περισσότεροι είστε ΠΑΟΚ. Καλά, εγώ είμαι και ΠΑΟΚ, αλλά είμαι περισσότερο ΑΕΚ. Είμαι λίγο ΠΑΟΚ και περισσότερο ΑΕΚ, γιατί ναι. Καλά. Και το γκολ που έβαλε ο Ρώτα ήταν τέλειο. Καλά, όχι και τόσο τέλειο, αλλά απλά εγώ τη σύρριξα από το τέτοιο, από τον γκολ σύρριξα. Έβαλε κι άλλο γκολ η ΑΕΚ. Έβαλε κι άλλο γκολ η ΑΕΚ. Λέμε